Κύριε Πρόεδρε, διαδικαστικά, τι διαδικασία θα ακολουθήσετε για τη ζήτηση του συγκεκριμένου θέματος? Θα μας διαβάσετε δηλαδή πρώτα το προϊόν της διαβούλευσης και συνεχεία θα δοθεί ο λόγος περιπατός πιστητού στους συμβούλους. Θα ξεκινήσει ο κύριος Κουρέπης και μετά θα γίνουν ερωτήσεις, απαντήσεις. Από ό,τι κύριος θα μας ενημερώσει για το κέντρο. Αλλά θέλετε να προηγηθείτε για τον κύριο Κετάκη? Μετά. Μα είναι γραμμένες. Μου είπε να του δώσω τον λόγο και ρωτάω τον κύριο Βάσο. Ωραία. Για μας θα ήταν πιο πρόβλημα να ακούσαμε και τους κατοίκους της περιοχής, αν παρευρίσκονται εδώ, πριν πάρουν τον λόγο. Α, να πηδήρα. Θέλετε να προηγηθούν οι κάτοικοι? Ναι, το έκανα μια φορά και με παραλίγο να με δίνετε, όχι προσωπικά. Κάποιος. Έτσι. Νομίζω εγώ θα έλεγα στο τέλος. Νομίζω για ένα τόσο σοβαρό θέμα που αφορά την εκεί περιοχή, καλό θα ήταν να ακούσουμε και τις ακουστήκανε στη διαβούλευση. Αυτό είναι διαβούλευση. Αλλά στη διαβούλευση δεν υπήρχε ούτε ελάχιστον αντιπολίτευση, ούτε η αντιπολίτευση. Γιατί δεν είχατε, ήσασταν καλεσμένοι όλοι. Λοιπόν, δεν ήρθαμε με παιδιά, δεν Η απόφαση. όχι, παρακαλώ. Όχι κριτικές, αφήστε τα αυτά. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον κύριο Κουρέπη και βλέπουμε. Λοιπόν, θα κάνω μια περιγραφή των δύο εναλλακτικών λύσεων. Να ξέρετε ότι είναι εδώ η κυρία Ξηράφη, η είναι αρχιτέκτον που έχει επεξεργαστεί τα δύο σχέδια. Επομένως, όποιος θέλει να πάρει τον λόγο από τους συμβούλους και θέλει να κάνει κάποιο ερώτημα τεχνικής φύσης, στο οποίο εγώ δεν μπορώ να απαντήσω, η κυρία Ξηράφη είναι πιο κατάλληλη να σας δώσει απαντήσεις. Δεν θα τοποθετηθώ τώρα, θα τοποθετηθώ μαζί με τους συναδέλφους όταν έρθει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή κάνω πρώτη παρουσίαση και να ξεκινήσω λέγοντας. Παρακαλώ. Είπατε κάτι. Ναι. Να ακούσω. Ότι πάτε για, έτσι όπως φαίνεται, για βαριά παράβαση καθήκοντος. Διότι υπάρχει απόφαση του τοπικού συμβουλίου. Αυτή θα τη διαβάσετε. Εάν ξαναμιλήσετε θα σας βγάλω έξω από την αίθουσα. Καλέστε την αστυνομία. Μιλήσατε τον λόγο. Σας παρακαλώ, εσείς θα μας πείτε τι θα κάνουμε. Ούτε και εσείς όμως. Παρακαλώ. Λέω, επειδή πριν είχατε μια συμπεριφορά απέναντι σε συμπολίτη μαθητής τάξης ότι δεν θα κουνάτε το δάχτυλο και δεν θα κάνετε. Στον κύριο, ούτε κι εσείς όμως θα μας υποδεικνύετε σε εμάς τον τρόπο που θα μιλάμε και το πώς θα μιλάμε και αν θα. Εδώ μέσα. Θα να βρίζετε στο Συμβούλιο και να έβρισε κάποιος. Δεν είπα αυτό. Απλά δεν είσαστε δάσκαλος για να με υποδείξετε εμένα ή σε οποιοδήποτε συμπολίτη μας αν θα κουνάμε το δάχτυλο έτσι ή αν θα το κουνάμε έτσι. Θα συμπεριφερθώ ανάλογα όπως θα συμπεριφερθείτε και εσείς. Ναι, επειδή δεν σας έβρισε κανείς όμως, δεν μπορείτε να απευθύνετε το λόγο σε κάποιον πολίτη και να του λέτε θα σας πετάξω έξω ή αν να μιλήσετε. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, δεν έχετε δικαίωμα να συμπεριφερθείτε όπως εμείς. Εμείς μπορούμε να κάνουμε λάθος. Εσείς πρέπει να συμπεριφερθείτε σαν πρόεδρος και σαν δημοτικό συμβούλιο. Και αυτό είναι απέτηση. Που σημαίνει τι? Να συμπεριφερθείτε σωστά. Εμείς μπορούμε να κάνουμε και ένα λάθος. Συγχωρέστε μας. Δεν έχουμε την εμπειρία τη δική σας, κύριε Πρόεδρε. Με απειλήσε. Ακούσατε. Όχι, εγώ δεν άκουσα απειλή τώρα. Δεν άκουσα. Ωραία. Δεν προχωράμε λίγο. Δεν προχωράμε. Έγιναν λάθη. Έχετε δίκιο. Δεν προχωράμε. Εκείνος που το είπε και εγώ ξέρουμε τι είπε. Αν εσείς δεν το καταλάβετε. Και συνεχίζει να λέει υπακοή στο Σύνταγμα, στους νόμους και στα ψηφίσματα του κράτους. Όποιοι δεν το κάνουν από αυτό, είστε επίορκοι. Αν δεν ζητήσετε το λόγο μπορείτε να το πάρετε. Όχι. Απαντήστε μου σε αυτά, εσάς μιλάω. Ναι. Αν δεν ζητήσετε το λόγο μπορείτε να μιλήσετε. Θεωρητικά όχι, αλλά ούτε κι εσείς από τη δική σας την πλευρά μπορείτε να απευθύνεστε και να μιλάτε έτσι σε έναν πολίτη. Αυτό σας λέω πολύ απλά. Δεν μιλάω για τη διαδικασία, μιλάω για τον τρόπο σας. Του είπα ότι διακόπτει το Συμβούλιο. Αν το ξανακάνει θα βγει έξω. Αυτό είπα. Απλά επειδή προηγήθηκε και κάτι προηγουμένως που σας το είπα ποιο ήταν αυτό που προηγήθηκε, σε αυτό μιλάω. Αλλά ας συνεχίσουμε, τώρα δεν χρειάζεται, ναι, να τελειώνουμε. Θέλετε να συνεχίσω. Δεν θέλουμε, κύριε Πρόεδρε. Εσείς διακόψατε τον Ρούλα, υπήρχε άνθρωπος που μιλάει. Εγώ προσωπικά. Όχι. Κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας. Άντε πάλι. Μέσα. Κύριε Δάρσος. Βλέπετε ότι επαναλαμβάνετε το ίδιο, άντε πάλι. Κύριε Πρόεδρε, έπρεπε να διαβάσετε με όλα τα άλλα που είπατε. Έπρεπε να διαβάσετε
και το ψήφισμα του τοπικού συμβουλίου και τα... Θα τα πω κύριε Βάσο, θα τα πω. Δεν θα τα πείτε εσείς κύριε Κουρέπη, θα τα πει ο κύριος Πρόεδρος, που είναι πρόεδρος και τα έχει μπροστά του, και εσείς θα κάνετε υπόδειξη τους δύο τρόπους που λέτε, τον ένα και τον άλλο. Τώρα μου κάνετε μάθημα για το πώς θα κάνω εγώ την εισήγηση. Κύριε Κουρέπη, μισό λεπτό. Τα αποτελέσματα των διαβουλεύσεων του Κοινοτικού Συμβουλίου και του Προέδρου και όλα αυτά είναι θέμα Προέδρου και όχι του Προέδρου του Βικέρα ή οτιδήποτε άλλο εκπροσωπείται. Πρέπει ο Πρόεδρος να ενημερώσει το Δημοτικό Συμβούλιο τα ανώτατα όρια όργανα που πήραν αποφάσεις και μετά θα συνεχίσουμε με τη δική σας εισήγηση, η οποία μπορεί και να ανατραπεί. Άλλο η δική σας εισήγηση του Βικέρα και άλλο οι διαδικασίες του Προέδρου ως προς το κοινοτικό, ως προς τους κατοίκους, ως προς τη διαβούλευση. Τι αποτέλεσμα για αυτή τη διαβούλευση, είναι δημότες που θέλουν να τα ακούσουν. Δεν έχει, κύριε Βάσο, δεν έχει εισήγηση. Μισό λεπτό. Ο κύριος Κουρέπης αυτή τη στιγμή δεν θα κάνει εισήγηση. Θα μας πει τι έγινε στη διαβούλευση, θα ενημερώσει το Συμβούλιο τι έχει γίνει. Δεν το καταλάβατε. Εσύ είπε θα τοποθετηθώ εγώ μετά. Αυτό είπε. Εντάξει, Πρόεδρε, δεν το καταλάβω. Λοιπόν, συνεχίσουμε λίγο. Ύστερα, για ποιο ψήφισμα μιλάτε του τοπικού? Υπάρχει ψήφισμα του τοπικού? Απόφαση. Δεν μπορεί να μην έχεις, Πρόεδρε. Απόφαση έχω ψήφισμα. Έκανα λάθος. Είμαι ταξιτζής, το έχω δηλώσει επανειλημμένα και έκανα λάθος. Δεν συζητάω, μήπως υπάρχει ψήφισμα και δεν το ξέρω. Όχι, απόφαση. Ωραία. Συνεχίστε κύριε Σάφη. Λοιπόν, ξαναλέω, δεν πρέπει να κάνω κάποια εισήγηση. Δεν γίνεται ούτε εισήγηση του Βικέλα, ούτε γίνεται καμία εισήγηση του Δημοτικού Συμβουλίου, ούτε εισήγηση της διοίκησης, ούτε τίποτα. Γίνεται μία περιγραφή των δύο εναλλακτικών λύσεων πάνω στις οποίες καλούνται οι συνάδελφοι να ψηφίσουν. Η παρουσίαση. Και βεβαίως θα αναφέρω και τα αποτελέσματα της διαβούλευσης η οποία θα γίνει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τη διαβούλευση. Η διαβούλευση είχε τρία στάδια. Το πρώτο στάδιο ήταν μια ηλεκτρονική διαβούλευση που κράτησε από τις 20-27 του μηνός, δηλαδή 6-7 μέρες, στο site του Δήμου, όπου ετέθη το ερώτημα οι δημότες ποια από τις δύο λύσεις θα προτιμούσαν και τα αποτελέσματα ήταν 217 ψήφοι υπέρ της λύσης του κλειστού κολυμβητηρίου και 175 ψήφοι υπέρ της λύσης του κλειστού γυμναστηρίου. Αυτή ήταν η ηλεκτρονική διαβούλευση. Η δεύτερη ήταν αυτή μεταξύ των αθλητικών συλλόγων. Φωνάξαμε εδώ τους άλλους αθλητικούς συλλόγους και οι αθλητικοί σύλλογοι, οι οποίοι είναι 15 σε σύνολο, 14 προτιμούσαν τη λύση του κλειστού γυμναστηρίου και ένας μονοσύλλογος προτίμησε τη λύση ετάχθη υπέρ της λύσης του κλειστού κολυμβητηρίου. Συμπληρωματικά εδώ να αναφέρω ότι από τους 4 συλλόγους εκ των 15 που έχουν και κολυμβητικό τμήμα, ο ένας επέλεξε κολυμβητήριο, οι άλλοι 3 κλειστό γυμναστήριο. Η τρίτη διαβούλευση ήταν η φυσική διαβούλευση με κατοίκους που ήρθαν κυρίως βεβαίως από την γύρω περιοχή, αλλά και κατοίκους του Δήμου, οι οποίοι προσήλθαν εδώ πέρα, στην οποία βεβαίως δεν πήραμε κάποια ψηφοφορία για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, αλλά κάτι σχεδόν όλοι ήταν υπέρ της λύσης του κλειστού κολυμβητήριου. Αυτές οι 3 διαβουλεύσεις, όπως και η περιγραφή που θα σας κάνω τώρα, διαβάστηκαν από εμένα τον ίδιο στο Δημοτικό Συμβούλιο της τοπικής ενότητας, το Κοινοτικό Συμβούλιο, το Τοπικό Συμβούλιο της Κοινοτικής Ενότητας της Κηφισιάς, το οποίο επίσης έπρεπε να κάνει μια εισήγηση για το Δημοτικό Συμβούλιο, ως η αρμόδια, εν πάση περιπτώσει, τοπική αρχή, λόγω του ότι το έργο βρίσκεται το λόγο υπόπεδο βρίσκεται στην αρμοδιότητα του τοπικού της Κηφισιάς. Γεωγραφικά, έτσι. Εκεί πέρα υπήρξε μια ψηφοφορία που με 5 υπέρ του κλειστού κολυμβητηρίου και 3 υπέρ του κλειστού γυμναστηρίου μας έδωσε ένα 5-3 υπέρ του κολυμβητηρίου. Αυτό είναι το αποτέλεσμα του τοπικού της Κηφισιάς. Εδώ να σας πω ότι η τελική απόφαση που θα πάρθει σήμερα από το Δημοτικό Συμβούλιο με την πλειοψηφία των συμβούλων οι οποίοι θα ψηφίσουν. Τώρα πάμε στην περιγραφή των έργων. Μιλάμε για το έργο που βρίσκεται στο οικοδομικό τετράγωνο Γ916, οδός Λύρα και Φραγκοπούλου στην Κηφισιά, ένα οικόπεδο που έχει επιφάνεια 23.700 τετραγωνικά μέτρα
Και σύμφωνα με το 10.601 του 1992, οι επιτρεπόμενες χρήσεις είναι οι αθλητικές. Η πρώτη αναλυτική αυτή που βλέπετε στο project είναι η κατασκευή κολυμβητηρίου και υπεθρίων κηπέδων. Η μελέτη αφορά την κατασκευή κλειστού κολυμβητηρίου υψηλών προδιαγραφών στο βορειοανατολικό τμήμα του οικοπαίδου. Έχει γενικές διαστάσεις 49,56 επί 30 μέτρα περίπου και εμβατών 1.422 τετραγωνικά. Περιλαμβάνει πισίνα που έχει διαστάσεις 25 μέτρα μήκος και 15 μέτρα 6 διαδρομές πλάτος και κύλες 240 θέσεων και βοηθητικές εγκαταστάσεις όπως χώρους υγιεινής κοινού, αποδυτήρια, χώρους υγιεινής αθλητών, ιατρείο και ηλικείο διοίκηση. Στο οικόπεδο προτείνονται ανοιχτές αθλητικές εγκαταστάσεις και συγκεκριμένα 4 γήπεδα ποδοσφαίρου 5x5, να το πάμε πίσω να το βλέπουμε έτσι. Ένα γήπεδο ανοιχτό μπάσκετ και ένα ανοιχτό γήπεδο τένις. Το υπάρχον αναλύεται, το υπάρχον. Το υπάρχον. Αυτή είναι η πρώτη λύση. Έτσι. Αυτή είναι η λύση για την οποία υπάρχει η προγραμματική σύμβαση μεταξύ της προηγούμενης δημοτικής αρχής, δηλαδή του κ. Ζωτάκη, και της προηγούμενης περιφερειακής αρχής, δηλαδή του κ. Σγουρού. Λοιπόν, τα γήπεδα 5x5, όπως βλέπετε στην εικόνα, σχεδιάζονται στη δυτική πλευρά του οικοπαίδου, προσανατολισμένα στον άξονα βορρά-νότου, με μικρή απόκληση 17 μοιρών από αυτόν. Αυτά τα γήπεδα έχουν φτιαχτεί για να είναι σε σωστή θέση ως προς τον προσανατολισμό της, οπότε να μην ενοχλούνται οι αθλητές από τον ήλιο κτλ. Στην νότια τους πλευρά κατασκευάζονται και κτίρες 200 θεατών από οκλεισμένους πυρόδρομων. Στο νότιο τμήμα του οικοπαίδου προτείνεται η κατασκευή των χώρων σε εξυπηρέτηση των γηπέδων, δηλαδή ένα μικρό κτίριο αποδυτηρίων, κτίριο ιατρίου και χώρων υγιεινής κοινού. Τα δύο αυτά κτίρια έχουν επιφάνεια 215 τετραγωνικά μέτρα. Αυτά τα βλέπετε κάτω. Νότιο-δυτικά του κολυμβητηρίου και σε κοντινή απόσταση από αυτό προτείνεται η κατασκευή μιας παιδικής χαράς. Η συνολική δομημένη επιφάνεια είναι 1.637 τετραγωνικά μέτρα. Ο ακάλυπτος χώρος που απομένει είναι 22 στρέμματα, από τα οποία τα 12.500 τετραγωνικά, τα 12.500 στρέμματα, φυτεύονται με δέντρα και χαμηλή βλάστηση. Κατασκευάζονται 95 υπαίθριες θέσεις στάθμευσης, από τις οποίες οι 7 είναι κατάλληλες για αμαία. Αυτή είναι η πρώτη λύση, η υφιστάμενη προγραμματική σύμβαση για την οποία έχει υπογραφεί η σύμβαση. Λοιπόν, η εναλλακτική πάμε μία πίσω κάτι, παρακαλώ. Άλλη μία. Αυτό είναι ένα προοπτικό νύχτας, πώς θα μπορούσε να είναι το κλειστό κολυμβητήριο φωτισμένο το βράδυ. Αυτή είναι μία βεβαίως αρχιτεκτονική άποψη. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο σχέδιο. Η δεύτερη εναλλακτική. Κατασκευή κλειστού γηπέδου μπάσκετ, handball και βόλεϊ. Η μελέτη αφορά στην κατασκευή κτηρίου που θα περιλαμβάνει κλειστό γήπεδο μπάσκετ, handball και βόλεϊ κατηγορίες διεθνών αγώνων. Οι επιφάνειες των παραπάνω γηπέδων θα καταλαμβάνουν κοινό χώρο και δεν θα μπορούν να λειτουργούν ταυτόχρονα. Εννοούμε ότι ένα άθλημα μπορεί να παίζει στο κλειστό κάθε φορά. Στο κλειστό χώρο θα υπάρχουν και κύλες χωρητικότητας τουλάχιστον 3.000 θέσεων, όπως απαιτείται στους διεθνείς αγώνες από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Το συνολικό βαλό του κτηρίου θα είναι περίπου 3.050 τετραγωνικά μέτρα. Στο οικόπεδο προτείνονται επίσης ανοιχτές εθνικές εγκαταστάσεις και συγκεκριμένα 4 γήπεδα 5x5. Αυτά παραμένουν όπως και στο προηγούμενο, εδώ δεν έχουν καμία διαφοροποίηση προς τη διάταξη των γηπέδων. Αυτά σε πλήρη ανάπτυξη, να σας πω ότι κάνουν και ένα κανονικό γήπεδο ποδοσφαίρου. Και ένα υπαίθριο γήπεδο μπάσκετ. Έχει αφαιρεθεί το τένις, έχει μείνει μόνο το μπάσκετ σε αυτή την εναλλακτική. Τα γήπεδα 5x5 σχεδιάζονται στη δυτική πλευρά του οικοπαίδου, προσανατολισμένα στον άξονα βορρά-νότου, με μικρή απόκληση 17 μοιρών από αυτόν, όπως και προηγουμένως. Στη δυτική του πλευρά, εδώ πέρα τώρα αλλάζει η θέση. Συγγνώμη, όχι. Στη δυτική πλευρά κατασκευάζονται και κτίρες 250 θεατών αποκλεισμένους χειρόδρομο όπως πριν. Αυτό το οποίο αλλάζει είναι οι κτηριακές εγκαταστάσεις που θα υποστηρίζουν
τα ανοιχτά γήπεδα ποδοσφαίρου. Στο δυτικό τμήμα του υποπέδου προτείνεται η κατασκευή των χώρων εξυπηρέτησης των γηπέδων, δηλαδή κτίριο αποδυτηρίων, κτίριο ιατρείου, χώρων υγιεινής κοινού. Τα δύο κτίρια έχουν επιφάνεια 215,5 τετραγωνικά μέτρα και προτείνεται η κατασκευή μικρής παιδικής χαράς. Σε αυτή την περίπτωση, η συνολική δομημένη επιφάνεια 3.265 τετραγωνικά μέτρα. Ο ακάλυπτος χώρος που απομένει είναι 20.434 τετραγωνικά μέτρα, από τα οποία τα 10.000 τετραγωνικά μέτρα φυτεύονται με δέντρα και χαμηλή βλάστηση. Στην περίπτωση αυτή έχουμε, αν έχετε συγκρατήσει τα νούμερα, 2.500 τετραγωνικά μέτρα λιγότερη βλάστηση, λιγότερο ακάλυπτο χώρο από την προηγούμενη λύση. Κατασκευάζονται 325 θέσεις στάθμευσης, υπαίθριες και στεγασμένες, από τις οποίες οι 16 προορίζονται για ΑΜΕΑ. Εδώ να σας συμπληρώσω ότι οι 200 θέσεις από αυτές περίπου είναι υπόγειες κάτω από το κλειστό γυμναστήριο. Έτσι επιτυγχάνεται η αναλογία του 1/8,5 νομίζω που είναι περίπου με βάση τις διεθνείς προδιαγραφές και που δίνει και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, αυτοκίνητα προς προσχωρητικότητα κλειστού γυμναστηρίου. Δηλαδή ένα αυτοκίνητο ανά 8,5 θεατές. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός αθλητικού πάρκου, αυτό αφορά τώρα και τις δύο περιπτώσεις, που περιλαμβάνει κλειστούς και υπαίθριους αθλητικούς χώρους, η κατασκευή των οποίων θα ακολουθεί τα ευρωπαϊκά πρότυπα και την νομοθεσία της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Η μελέτη τους βασίζεται στις αρχές του βιοκλιματικού σχεδιασμού και σέβεται το φυσικό και δομημένο περιβάλλον της περιοχής. Και έχουμε και μία ακόμη φωτογραφία που μπορεί να είναι ένα προοπτικό της δεύτερης λύσης, πάλι μια αρχιτεκτονική πρόταση. Αυτή είναι η παρουσίαση. Θα ήθελα να τοποθετηθούν τώρα πλέον οι συνάδελφοι. Αν θέλουν κάποια ερώτηση τεχνικής φύσεως, μπορούν να την κάνουν στην κυρία Ξηράφη και μετά το προηγούμενο. Προσέξτε ο συνάδελφος ο κύριος Κορνήλης. Ο κύριος Βάσος. Συγχωρείτε, παρέλειψα να πω τα κόστη, που το οποίο είναι και αυτό σημαντικό. Το κόστος κατασκευής της πρώτης λύσης είναι κοντά στα 11 εκατομμύρια. Το κόστος κατασκευής της δεύτερης λύσης είναι περίπου 9 εκατομμύρια. Θα ήταν ακόμα φθηνότερο αν δεν χρειαζόταν να γίνει υπόγειο γκαράζ. Άρα έχουμε περίπου γύρω στα 2 εκατομμύρια διαφορά κόστους. Να ρωτήσω κάτι την κυρία Ξηράφη. Εδώ υπάρχει ένας χώρος πρασίνου με πεύκα τεράστια που βγαίνει στην Πελανιδιά και δεν αποτυπώνεται στο σχέδιο μέσα. Εδώ που δεν έχει κόκκινη γραμμή, δεν είναι οικοδομικό, εδώ είναι οικοδομικό τετράγωνο, εδώ είναι χώρος πρασίνου που συνοδεύει αυτό το χώρο. Γιατί δεν αποτυπώνεται μέσα στο σχέδιο αυτός ο χώρος πρασίνου που βγαίνει στην οδό Πελανιδιάς? Αυτή είναι η ερώτησή μου. Δεν είναι το σχέδιο που βλέπετε. Ακούγομαι. Ναι. Το σχέδιο που βλέπετε είναι το σχέδιο, η περίμετρός του είναι ακριβώς, δηλαδή η οριοθέτησή του είναι το σχέδιο που μας έγινε ανάθεση. Δεν είχαμε παραπάνω ανάθεση για να σχεδιάσουμε παραπάνω εμείς. Τώρα, αν υπάρχει κάτι άλλο από το Δήμο, σχεδιασμένο. Κάνατε για το ΒΑΣ. Συγχωρέστε με, κύριε Πρόεδρε. Αλλά επειδή το θεωρώ βασικό στοιχείο ότι πρέπει να αποτυπώνονται τα πάντα εκεί και να ξέρουμε τι γίνεται, είναι ένας τεράστιος χρόνος πρασίνου με πεύκα της τάξης των 3 σελεμάτων που δεν θα είναι καθόλου μέχρι την Πελανιδιά. Έχει σταματήσει τον πεζόδρομο μπροστά που κάνει το ζυγζάκ προς τα πετσούνια. Είναι ενιαίο με το άλλο κομμάτι. Είναι ενιαίο με το άλλο κομμάτι. Βεβαίως. Και είναι και το πηγάδι στην γωνία. Ποιος είπε ότι δεν είναι ενιαίο? Να μιλήσει, κυρία, λίγο μισό λεπτό. Είναι και το πηγάδι του Παπάγου, εκεί και δεν φαίνεται καθόλου. Ναι, ακούστε, συγγνώμη. Παρακαλώ. Ο χώρος πίσω από το σχέδιο εδώ που δείχνει το κολυμβητήριο, πίσω ο δρόμος, αυτή τη στιγμή μπορεί να φαίνεται ως ενιαίος, αλλά στο ρημοτομικό που πήραμε εμείς ως ανάθεση, φαίνεται ότι από εκεί πίσω θα υπάρξει δρόμος. Οπότε δεν έχω όρια, δεν μπορώ να μπω μέσα στην άλλη έκταση για να σχεδιάσω. Έγινε ανάθεση συγκεκριμένη. Έχετε δίκιο ότι υπάρχει όλος αυτός ο μεγάλος χώρος με ο πράσινος, αλλά υπάρχουν και
Και άλλοι χώροι, δηλαδή δεν είναι. Εγώ είπα ότι δεν έχει κύριε Παραθώση, είπε η κυρία Ξηρά σωστά αυτό που είπε εγώ, αλλά δεν είναι και μέσα στον χώρο που έχει χαρακτηριστεί σαν ακτικός χώρος. Πώς δεν σημαίνει. Δεν είναι μέσα σε αυτό το χώρο που έχει χαρακτηριστεί. Είναι όλος ο χώρος, σε 27 θέματα είναι αθλητικός χώρος, εκεί προβλέπει χώρο πρασίνου, έχουμε σχέδιο. Εντάξει. Είναι λάθος το σχέδιο. Είναι λάθος. Δεν είναι έτσι κύριε που μένετε εκεί. Δεν είναι το πράσινο στο τσούτρα απέναντι και στην κατού απέναντι. Πίσω από τα κτίρια του μπάσκετ και του κολυμπητηρίου υπάρχει, εκτός αυτό που λέτε εσείς προς τη δεξιά μεριά, υπάρχει η Παρίσια και Πεύκα τεράστια. Πίσω, μέσα στο σχέδιο που έχει σχεδιάσει η κυρία. Ακριβώς εκεί που φέρνει. Τεράστια και Πεύκα και η Παρίσια μέσα εκεί που φέρνει ακριβώς πίσω από εκεί που πρόκειται να γίνει το κολυμπητήριο ή το μπάσκετ. Αυτές οι γράμμες που Κύριε Ξηράφη, από ό,τι φαίνεται η πολιτική βούληση του κυρίου Δημάρχου, δεν ξέρω τι θα γίνει στην πορεία, είναι κατασκευή κλειστού γυμναστηρίου. Πες μου, παρακαλώ πολύ, αν τελικά το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίσει σήμερα να γίνει. Ερώτηση θέλω να κάνω. Ερώτηση θα κάνει ο κύριος. Κύριε Ξηράφη, αν σήμερα η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι η κατασκευή του κλειστού γηπέδου, πρέπει να γίνει αλλαγή τροποποίηση της χρήσης γης στην εκεί περιοχή. Και πόσο διάστημα θα πάρει αυτή η αλλαγή. Δεύτερον, θα χρειαστεί να κοπούν κάποια δέντρα για να χτιστεί το κλειστό γήπεδο. Εάν γνωρίζετε, τι επιβάρυνση θα έχει το οικιστικό της εκείς περιοχής με την κατασκευή κλειστού γηπέδου. Δηλαδή, μετακίνηση οπαδών, γιατί ξέρετε πολύ καλά και το μπάσκετ και το βόλεϊ. Είναι τιμή για το Δήμο μας και οι δύο ομάδες και του μπάσκετ και του βόλεϊ είναι στην Α1 επαγγελματική κατηγορία και έχουν αντιπάλους όπως ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός και αυτοί οι μετακινούμενοι οπαδοί δημιουργούν και μεγάλα προβλήματα. Γνωρίζετε τα προβλήματα αυτά που θα δημιουργηθούν εκεί. Και το τελευταίο, εάν το απέφχομαι βέβαια, πάρει απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο για την κατασκευή κλειστού γηπέδου, πρέπει να καταργηθεί η προγραμματική σύμβαση χρηματοδότηση του έργου από την περιφέρεια της Αττικής. Μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Ναι, μιλάνε όλοι μαζί. Ναι, αλλά σου κάνει άλλο να σας μιλάει ένας αρετός που έχει πάρει το λόγο και άλλος. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Λοιπόν, τελειώνοντας, εάν λέω και το απέφχομαι, η απόφαση κατασκευής κλειστού γηπέδου στην εκεί περιοχή χρειάζεται να καταργηθεί η προγραμματική σύμβαση χρηματοδότηση του έργου από την περιφέρεια Αττικής και να υπογραφεί καινούρια. Αυτά τα ερωτήματα, αν θέλετε να απαντήσετε, αν μπορείτε να απαντήσετε. Ευχαριστώ. Καταρχήν για το πρώτο που είπατε. Ναι, συγγνώμη. Πρέπει να πάρω το λόγο. Για το πρώτο που είπατε, αν πρέπει να γίνει ξανά αλλαγή χρήσης και να ξαναοριστούν οι κόκκινες γραμμές οικοδομικές, ναι, πρέπει να γίνει. Πρέπει να γίνει η διαδικασία αυτή. Τώρα ο χρόνος δεν μπορώ να το ξέρω. Καλύτερα να μιλήσει κάποιος της τεχνικής υπηρεσίας που είναι πιο αρμόδιος από το Δήμο, γιατί αυτοί θα το κάνουν. Εμείς θα κάνουμε τη μελέτη. Όσο για τα δέντρα, που είπατε το δεύτερο ερώτημα, δέντρα, όχι σε αυτό το σχέδιο, στο άλλο λέτε για το κλειστό, στα δέντρα, κάποια δέντρα στην επέμβαση θα πρέπει να κοπούν. Αυτό είναι αλήθεια. Οπότε, όχι όλα όμως, το απομακρύνουμε. Δεν έχει ολοκληρωθεί μελέτη. Οπότε. Δηλαδή, εδώ θα πάρουμε μια απόφαση χωρίς να έχουμε ολοκληρωμένη μελέτη. Ναι. Δεν έχει. Δεν είναι, το είπαμε και εμένα, αυτό που σας λέω εγώ.
Απαντάω σε αυτό που με ρωτήσατε και άμα θέλετε Συγγνώμη να λίγο, πω άλλα κύριε πράγματα. Κυρό, αυτή την ερώτηση δεν είναι την κυρία. Τι μελέτη ποιος την έχει κάνει, Πρόεδρε? Τη μελέτη ποιος την έχει κάνει? Ρε σύμβουλε, τη μελέτη την έχει κάνει. Μελέτη κάνει η κυρία. Τη μελέτη. Ακούστε, Δεν να ξέρετε πω. από τη μελέτη αν πόσα δεν θα... Όχι, όχι. Περιμένετε. Να πω κάτι. Άλλη ερώτηση έκανε. Πόσα δεν θα... Όχι, είπες χωρίς να έχει τελειώσει η μελέτη. Και σε αυτό σου απάντησα. Δεν είναι ερώτηση για την κυρία αυτή. Αυτό, για εκεί σου μίλησα. Η ερώτηση είναι αλλού. Να απευθυνθεί. Να απαντήσω κάτι. Όταν λέω δεν έχει ολοκληρωθεί μελέτη, όχι η πρώτη με το κολυμβητήριο που είναι ολοκληρωμένη. Λέω η μελέτη του κλειστού, το είπαμε και στη διαβούλευση, δεν είναι ολοκληρωμένη. Έχει γίνει ένα κομμάτι προμελέτης αρχιτεκτονικής. Αυτό λέω. Δεν είναι. Αυτό είπα από την αρχή, το ξέρουν πιστεύω όλοι. Και το έκανε και θελοντικά η κυρία χωρίς να πληρωθεί. Ναι, το δεύτερο τμήμα του κλειστού μπάσκετ. Αυτό. Το τρίτο που μου είπατε για την πρώτη, ναι, έχει γίνει ανάθεση, έγινε κανονικά. Αυτό το δεύτερο είναι προμελέτη. Τώρα, η τρίτη ερώτηση που μου κάνετε είναι ποιο είναι η απόκριση που μπορεί να έχει στο περιβάλλον το αστικό, το περιμετρικό. Δεν έχει υπολογιστεί, θα πρέπει να γίνει, δεν έχει υπολογιστεί. Δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Ούτε έχει συζητηθεί, ούτε έχει υπολογιστεί για τη δεύτερη πρόταση. Τώρα για τις προγραμματικές συμβάσεις και τα υπόλοιπα δεν είμαι αρμόδια να απαντήσω, δεν μπορώ να το ξέρω. Ο κύριος Κανεκάκης. Έχω μία απορία από το 2010. Ναι, την έχω αυτή την απορία, γιατί στο συγκεκριμένο χώρο να ενημερώσουν τους συναδέλφους ότι δεν είναι πρώτη φορά που τον Τρίγωνο Φραγκοπούλου έρχεται προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Στους παλαιότερους να θυμίσω ότι κάποια δημοτική αρχή στο παρελθόν ήθελε να κάνει μικρά γήπεδα τένις, αν το θυμόσαστε, και ήθελε να το δώσει ιδιώτες. Και είχαμε επαναστατήσει μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν πέρασε η πρόταση. Άλλο πράγμα θέλω να ρωτήσω, δεν ξέρω εδώ που αποτυπώνεται ένα πτυχίο που έπεσε το 2010. Με την μελέτη που είχε κάνει η κυρία Ξηράφη, η προηγούμενη. Αυτό το πτυχίο ποια τύχη θα έχει? Θα συνεχίσει να υπάρχει ή θα γκρεμιστεί? Μπορείτε να απαντήσετε, κύριε Ξηράφη. Ναι. Εμείς στην πρώτη μελέτη το κομμάτι αυτό το είχαμε υποκατεδάφιση. Βέβαια συμπίπτει με το όριο των ποδοσφαιρικών γηπέδων. Οπότε, αν ένα μέρος του κριθεί κατά το εργοτάξιο μετά στην μελέτη εφαρμογής επίβλεψη να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε κάτι, καλώς. Αλλιώς είναι για κατεδάφιση, δεν το έχουμε συμπεριλάβει. Κάποιος λοιπόν, για να μην το προστιναστεί, κάποιος λοιπόν θα πρέπει να μας δικαιολογήσει πως το 2010 μαζί με ένα πανό χάθηκαν τόσα λεφτά. Κύριε Καπάτσης. Εμείς γενικώς έχουμε κρατήσει μέχρι σήμερα μια ουδέτερη στάση. Αν με ρωτάγατε εγώ τι θα ήθελα, εγώ θα ήθελα και κλειστό μπάσκετ και κλειστό κολυμβητήριο και όσο περισσότερα αθλητικά έργα να γίνονται στην πόλη είναι μόνο για το καλό. Εκφράζω μία, αν θέλετε, απορία γιατί μόνο 400 κάτοικοι ψήφισαν στην ηλεκτρονική ψηφοφορία. Θεωρώ ότι το ποσοστό των κατοίκων, 400 αυτοί περίπου που ψήφισαν, δεν είναι καν 400, είναι 392, δεν είναι αντιπροσωπευτικό δείγμα των δημοτών της πόλης. Φαντάζομαι ότι κινητοποιήθηκαν για λόγους περιβαλλοντολογικούς οι κάτοικοι της περιοχής και φαντάζομαι ότι κινητοποιήθηκαν και 175 μέλη συλλόγων προκειμένου να ψηφίσουν υπέρ του κλειστού. Αυτό που θα ήθελα όμως για να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη μελέτη δεν είναι πόσο θα κοστίσει το έργο. Ας υποθέσουμε ότι χοντρικά το έργο πάνω κάτω είναι τα ίδια λεφτά. Βεβαίως τα 2 εκατομμύρια σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Εγώ θα ήθελα να υπάρχει μια μελέτη για την επόμενη μέρα. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι πάρθει η οποιαδήποτε απόφαση, είτε κλειστό μπάσκετ, είτε κλειστό κολυμβητήριο. Θα μας οδηγήσει είτε το ένα έργο, είτε το άλλο σε μια οικονομική αιμορραγία. Υπάρχει κάποιος προϋπολογισμός
για το πώς θα συντηρηθεί το έργο αυτό, πόσοι υπάλληλοι χρειάζονται, παράδειγμα, ή αν χρειάζονται πράγματι τα 200.000 ευρώ για να ζεσταίνεται η πισίνα. Δηλαδή, αυτά είχαν υποθεί στο τοπικό της Κηφισιάς. Θα ήθελα λοιπόν από τον Μικέλα να μας πει ότι